Πού είμαι? Πού είμαι? Τι ωραίος κήπος είναι αυτός! Και πόσες ντομάτες! Γιατί παίρνουν μόνο τις άλλες? Καλέ κυρία, πάρτε και εμένα! Θέλω να δω τον κόσμο εκεί έξω! Κοκκίνησα κι εγώ! Χαπ! Να είμαστε! Γεια σας! Εγώ είμαι η Λουτσία! Και εμείς! Μα καλά, να ρωτήσω κάτι. Ακόμα να φτάσουμε. Τον ατελείωτο έχει αυτό το τρενάκι. Α, ώστε εδώ μαζεύεστε όλες. Εδώ γίνεται το πάρτι. Και τα μικρά που πάνε τώρα? Τι, περνάτε κι από εδώ? Α, εγώ δεν ξέρω. Να πάω, να μην πάω. Να πάω, θα πάω. Πώς με ντύσανε έτσι? Μάλλον με ετοιμάζουν για έξοδο. Ήρθε και η λιμουζίνα. Ήρθε η ώρα να φτάσω στο πιάτο σας. Εμένα! Εσένα θα πάρω.